Yüze kilo dikenler. Kilo dikenler. Hepsi bir μεγάλη νίκη. Και είμαστε live εδώ, μετά από τον αγώνα. Έχουμε μαζί μας το Γιάννη Γιορκάτσι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Μεγάλη νίκη για την ομάδα και σήμερα. Ναι, θέλω σήμερα να μας πεις πώς πήγαν μέχρι στιγμής. Δεν θα ρωτήσω τώρα για τον αγώνα, είμαστε πολύ χαρούμενοι, όλα πήγαν καλά. Πώς πήγαν οι προετοιμασίες των ομάδων την καλοκαιρινή περίοδο. Ναι, η Ακαδημία μέχρι σήμερα όλα τα κλιμάκια έχουν ξεκινήσει την προετοιμασία τους από μέσα του Ιούλη. Μια Ακαδημία, η U19, έχει ήδη τελειώσει την προετοιμασία της και μπαίνουμε σε αγωνιστικούς ρυθμούς με την επόμενη εβδομάδα να ξεκινάει το πρωτάθλημα. Οι άλλες μας Ακαδημίες συνεχίζουν τα φιλικά. Ξεκινάμε 24 του Σεπτέμβρη όλους τις αγωνιστικές μας υποχρεώσεις, οπότε ευελπιστούμε ότι η σκληρή δουλειά των παιδιών θα τη δούμε στο γήπεδο. Ωραία. Τι διαφορετικό θα έχει αυτή η σεζόν από την προηγούμενη? Εντάξει, σίγουρα αυτή η σεζόν το πρώτο πράγμα που θα δούμε διαφορετικό είναι η πλήρης οργάνωση της Ακαδημίας μας, η εξυγχρόνιση της Ακαδημίας μας με τους κατάλληλους ανθρώπους, τη μεθοδολογία μας. Φέτος προσπαθήσαμε να φέρουμε ό,τι καλύτερο υπάρχει στην επαρχία της ΠΑΦΟΥ σε ποιότητα να είναι εδώ μαζί μας στην Ακαδημία, ούτως ώστε να στηριχτούμε πάνω τους για το εγγύς μέλλον. Ωραία. Ποιοι είναι οι στόχοι για την επόμενη μας σεζόν? Οι στόχοι μας, βάσει της προετοιμασίας που κάναμε και το πώς αλλάξαμε τη μεθοδολογία μας να φέρουμε τους καλύτερους εδώ, ο στόχος μας είναι σίγουρα όλες οι ακαδημίες να τερματίσουν όσο πιο ψηλά γίνεται στο βαθμολογικό πίνακα, αλλά και ταυτόχρονα να αναδείξουμε δικά μας ταλέντα στο κυπριακό ποδόσφαιρο. Πολύ ωραία. Ευχόμαστε οι στόχοι να πραγματοποιηθούν πάρα πολύ σύντομα. Ευχαριστούμε που ήσουν μαζί μας σήμερα. Εμείς πάμε σε ένα βιντεάκι και ερχόμαστε πίσω με ακόμη πολλούς καλεσμένους για εσάς. Welcome to our team. We're excited to have this new transfer. How do you feel about being here in Paphos? Thank you. I feel good. I've been getting a warm welcome from everybody, so I'm excited to be here and very happy and can't wait to get started. And the targets, your dreams that you have for this new season with our team? No, the targets, of course, I think for me and also for the rest of the club is to finish it as a top team. To build Paphos to be a competitive team, to win titles, and that's the things I will do during my times that I stay here. Thank you very much. We wish you all the best with our colors. Thank you so much. Thank you. Των ξενοφόνων Νησιφόρου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς νιώθεις με την νίκη, τη σημερινή νίκη? Πάντα, όταν νικάς είναι τέλειο το συναίσθημα. Ήταν το πρώτο εντός έδρας παιχνίδι για τη φετινή σεζόν. Εντάξει, όμορφα συναισθήματα πάντα, μια νίκη. Τα σχόλιά σου για το σημερινό παιχνίδι? Εντάξει, όπως είπα, ήταν το πρώτο φετινό εντός έδρας παιχνίδι της ομάδας μας. Μπροστά στο κοινό μας, που ήταν εν θερμό, μας στήριζε καθόλου τη διάρκεια. Εντάξει, από τακτικής πλευράς δεν έχω να πω κάτι. Ήταν ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Κυριαρχήσαμε βασικά του αντιπάλου και το τελικό σκορ μιλά από μόνο του. Θέλω να μου πεις λίγο τι κλίμα επικρατεί στις προπονήσεις και στα αποδυτήρια. Εντάξει, το μυστικό κάθε ομάδας πιστεύω είναι τα αποδυτήρια. Στα δικά μας επικρατεί ένα πάρα πολύ όμορφο κλίμα. Όλα κυλούν καθημερινά ομαλά. Η οργάνωση η οποία υπάρχει στην ομάδα
είναι εξαιρετική. Και προσπαθούμε να δώσουμε όλα αυτά που χρειάζονται οι παίχτες, ούτως ώστε καθημερινά να δίνουν και αυτοί τον καλύτερο τους εαυτό. Ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Δεν θα σε κρατήσω άλλο γιατί ξέρω πως έχεις... Να σε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς πάμε σε ένα βιντεάκι και θα είμαστε μαζί σας και πάλι σε πάρα πολύ λίγο. Και είμαστε και πάλι μαζί σας. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Χάρη Θεοχάρους. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να μου πείτε λίγο πρώτα απ' όλα τα σχόλιά σας για το παιχνίδι και τα συναισθήματά σας. Εντάξει, νομίζω ευχαριστημένη με την νίκη, ευχαριστημένη με την εμφάνιση. Μια μεστή εμφάνιση. Πολύ σοβαρή καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Αυτό θέλουμε. Και για μας έχει τελειώσει ακόμα ένας αγώνας και θα προετοιμαστούμε για τον επόμενο. Θέλω να μου πείτε τώρα πώς πήγαν οι προετοιμασίες της ομάδας σε όλα τα τμήματα της ομάδας στην καλοκαιρινή περίοδο που πέρασε. Είχαμε μια πολύ καλή προετοιμασία. Είχαμε συμπληρωμένο το ρόστερ κατά ένα μεγάλο μέρος και αυτό βοήθησε πάρα πολύ. Ήταν σε δύο μέρη η προετοιμασία, στη Λάτβια και στην Αυστρία, σε εξαιρετικές συνθήκες και νομίζω αυτές οι 30 μέρες βοήθησαν πάρα πολύ την ομάδα να δέσει και να γίνουμε έτσι ένα σύνολο αξιόμαχο, όπως είδατε σήμερα, και να διεκδικούμε νίκη σε κάθε παιχνίδι. Νομίζω ότι τα πρώτα δείγματα γραφής στους δύο πρώτους αγώνες αυτό αποδεικνύουν. Ποιοι είναι οι στόχοι για αυτή την σεζόν για την ομάδα? Στόχοι είναι ο επόμενος αγώνας να κερδίσουμε. Τίποτε άλλο. Αυτά είναι. Ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Εμείς συνεχίζουμε, πάμε σε ένα βίντεο ακόμη και ερχόμαστε ξανά μαζί σας σε πάρα πολύ λίγο. Ευχαριστώ. Coach, just a few days ago, we had the first game of the season against Apoel Nicosia. What are your first impressions of the team after this first official game? No, it was a good start for us. We had a good performance and did many good things in this game. And okay, we got the point. Would have been very nice to have three, but I thought we did many good things. So it was positive to see, and we look forward to the next game. Now we're looking forward to the first home game of the season. What are the expectations from this game, and do we face any problems or any injuries? No, we are okay. Everybody should be fine. We look very much forward to play our first league game at home in front of our own fans, and for sure it's something that we are looking forward to. And we did many good things against Apoel, and we are looking to continue to improve, to develop, and to be better as a team and as individuals, and for sure, we will do everything we can in this game to be the best possible. Hundreds of our fans supported the team in Gasipi, in Nicosia, and we're expecting them to be much more this time in our home stadium. What is your message to Pavo supporters, both for this game but also for the season? No, I just want to say a big thank you for the effort and the support that we had when we played Apoel away. We could hear them, and they gave the players belief and energy, and we are hoping for the same again. And they play a big part in these teams and this club's success, and they are a big part of the club. So we are all in this together, and we have the same goals. We want to be the best possible, and I hope they can see a team that will fight for everything, that will do everything they can to win matches and to compete and do our very, very best. Finally, we wish you happy birthday on behalf of all the family of Paphos FC. Do you expect a present from your players tomorrow in the game against Karmiotissa? Thank you very much. That would be the best present I could have, yes. Happy birthday to you. Thank
of course. Very nice. When you are my age, you don't think how old you are, and you don't celebrate as much as anybody else. It's not possible. This one. No, we show. We show this way. This way is better. Yes? How much? How much? You? No, no, no. It's 35. Και επιστρέψαμε για να σας καληνυχτήσουμε και να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν μαζί μας, που παρακολουθήσατε τον αγώνα. Ακόμη μία νίκη για την ΠΑΦΟ. Εμείς δίνουμε ραντεβού στις 17 του Σεπτέμβρη, όπου είναι ακόμη ένας εντός έδρας αγώνας για την ΠΑΦΟ έναντι της ΑΕΚ. Θα σας δούμε εκεί. Καλή συνέχεια.